Ωραία, σε γράφω. Είσαι έτοιμος. Είδες άμα σε παίρνει η κάμερα, δεν ματσάς τίποτα. Άρχω να κρατήσω εγώ να δω πως ταλαιπωρείς εσύ. Μπα, εγώ θα βγω με τη μία ρε, δεν μασάω. Τώρα κάτσε να πάρω και το τοπίο. Εδώ που είμαστε είπαμε? Το μονοπάτι για το μνημείο. Ωραίο μονοπάτι, Πάμε για τα χαλάσματα, λέει. Αυτό το μονοπάτι ποιοι το ανοίξαν άραγε? Οι εντουράδες? Όχι ρε, πρέπει να υπήρχε και πρώτα. Πρέπει να υπήρχε και πρώτα. Εντάξει, κάτω νεράκι αυτά. Ανοίχθηκε καβάλα τη μοτοσυκλέτα. Έλα, ορίστε, κράτα την κάμερα. Εντάξει, έχει ένα άλλο μονοπάτι που γίνει Πανελληνίου από πίσω, σε κάτι άλλα χαλάσματα καλά. Ωραία, πέτρες, κακό, ιστορίες, ναι, το ξέρω, ναι, το ξέρω, το έχω καταλάβει. Okay. Λοιπόν, κάτσε γιατί μην φάμε καμιά πετρούλα στο δόξα πατρί. Έχουμε χωρητικότητα, Έχουμε, ναι. Είναι αρκετά δύσκολο σκαλοπάτι, βρεγμένες πέτρες. Θέλει λίγο μυστήρια οδήγηση εδώ για να περαστεί. Φώτη, λίγο πίσω να σκαλώσει και φεύγεις με σούζα σχεδόν. Όχι εκεί, αλλά τέλος πάντων. Φώτη πίσω, λίγο πίσω να πάρει φόρα. Πιο πίσω. Λοιπόν, πώς θα γίνει τώρα να δείξουμε και την κλίση. Δεν ξέρω αν φαίνεται η κλίση. Άστο να παιδευτεί μόνος του. Το έχει ζηλιώσει το λάστιχο, αγόρι μου. Όπως και να έχει ανέβηκε, αυτό μετράει. Piece of cake. Piece of cake. Άμα είχαμε κέικ θα ήταν ό,τι πρέπει νομίζω. Οκ. Φεύγουμε. Το γράψαμε ωραία. Πάμε για κανένα δύσκολο τώρα.